παίρνουν ή και μπορεί να κινηματογραφήσουμε εσάς να το κάνετε άλλη φορά. Παίρνουμε ένα σκηνή, το οποίο το στερεώνουμε στο ένα άκρο εδώ. Δεν μπορείς. Θα δούμε τι θα γίνει. Είναι κακή, βλέπετε. Ναι, είναι προφανώς. Ναι, είναι λοιπόν. Πώς πετάει ο πύραυλος, δηλαδή, θέλουμε να δούμε, έτσι. Είναι το άσπρο από πίσω, κοιτάξτε εδώ σκηνή. Ναι, το σκηνή. Πόσο να το κάνουμε, να πετάξει από εδώ μέχρι εκεί είναι καλά ή να ανοίξουμε τη δουλειά. Εκεί καλά είσαι. Όχι άλλο. Λοιπόν, ο πύραυλος δεν είναι αυτό. Ο πύραυλος είναι αυτό. Και ένα καλαμάκι. Και ίσως είναι... Κύριε, τι άλλο δουλειά, έχουμε και δουλειά, πράγμα και για Παρασκευή. Ναι, άμα... Ψίδες. Είμαι expert. Κύριε, φέρε μια γουρούνα να βάλω στο μπαλόνι. Τι είπε? Μια γουρούνα. Α, γουρούνα. Μια γούνα άκουσα εγώ. Και εγώ γούνα. Λοιπόν... Θα φύγει το μπαλόνι, βάζει μια δύναμη στον αέρα και το βγάλει έξω τον αέρα. Και επειδή υπάρχει ο τρίτος νόμος του Νεύτωνα, το μπαλόνι θα βάζει μια δύναμη στον αέρα προς τα πίσω. Και πέφτει η κάμερα. Ναι. Το μπαλόνι θα βάζει μια δύναμη στον αέρα προς τα πίσω και ο αέρας τι θα κάνει? Θα βάζει μια δύναμη στον μπαλόνι προς τα μπρος. Και έτσι πετάνε οι πύραυλοι. Στέλνουν αέρα πίσω και αυτοί πάνε μπρος. Ας το αφήσουμε.